άλλο γεγονός το οποίο δεν πρέπει να σταματήσουμε να το συμμεριζόμαστε είναι τα χαρμόσυνα νέα. Τα νέα της άφιξης του Ιησού Χριστού στη γη. Τα νέα της γέννησης του σωτήριου τέκνου του Θεού. Τα καλά νέα. Αυτά είναι τα καλά πολύτιμα νέα που ο Θεός μας αναγγέλει. Τα ανέγγειλε στους ποιμένες, τους ουράνιους, τους επίγειους και τώρα σε όλους εμάς μετά από τόσους αιώνες. Αυτό το μήνυμα έχει περάσει μέσα σε όλους τους αιώνες. Είναι ένα μήνυμα διαχρονικό και σωτηριακό. Είναι ένα μήνυμα της προσευχής και της γέννησης του σωτήρα, ότι μπορεί όντως να κλείσει αυτό το κενό μες στην καρδιά μου και μες στην καρδιά σου. Έχει τη δυνατότητα αυτό το παιδί, αν το φιλοξενήσεις μέσα στο σπιτικό σου, να σε ελευθερώσει από αυτή την κατάθλιψη που πιθανόν μπορεί να έχεις ή να έχω, από τη θλίψη, τον πόνο, τις ουσίες, τα προβλήματα και όλες αυτές τις ανάγκες που μας μαστίζουν όλοι, και να σωθούμε πνευματικά και ψυχολογικά. Και όλο αυτό το θαύμα έγκυται σε αυτό το σωτήριο τέκνο του Θεού. Και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί αυτές οι μέρες των Χριστουγέννων είναι οι μέρες και μας φέρνουν σε μνήμες παιδικές πως γιορτάζαμε τα Χριστούγεννα, και γιατί όχι ακόμα και σήμερα και σε μεγαλύτερη ηλικία, πως μπορούμε να δούμε την ουσία και την αξία αυτή την πνευματική που μας χάρισε ο Θεός από τον ουρανό στη γη. Ο Ιησούς Χριστός, λέει, είναι ο σωτήρας του κόσμου. Μα δεν έχει σωθεί κανένας, λέει κάποιος εδώ, υποφέρουμε, πεθαίνουμε, δυστυχούμε και δεν υπάρχει ειρήνη στον πλανήτη. Πώς γίνεται να είναι ο πρίγκιπας της ειρήνης και να μην υπάρχει ειρήνη? Πώς γίνεται να είναι ο σωτήρας και όλοι να είμαστε βουλιαγμένοι μέσα στα βάσανα? Την απάντηση τη δίνει μέσα το περιεχόμενο του λόγου του, λέγοντας ότι όποιος χτυπήσει το κουδούνι της πόρτας μου θα του ανοιχτεί. Όπως πάμε σπίτι μας και ανοίγουμε την πόρτα, μας ανοίγει κάποιος την πόρτα, έτσι είναι και εκείνος θα του ανοιχτεί. Και θα διπνήσω, λέει, μαζί του εγώ και ο πατέρας μου. Και τότε έρχεται η ώρα του θαύματος που ελευθερώνεται ο άνθρωπος, έρχεται η δροσιά επάνω του, έρχεται το τραγούδι αυτό που μας τραγούδισε ο Κώστας, της χαράς, της ειρήνης, έρχονται συναισθήματα ευλογίας, φεύγει όλη αυτή η ψυχολογική κατάρρευση, η σωματική, η διανοητική και όλα αυτά τα βάσανα και τα προβλήματα που έχουν βρει όλη την ανθρωπότητα. Απλά και μόνο με μία προσευχή, όπως τραγούδισε ο Κώστας. Μία προσευχή μπορεί να αλλάξει τη ζωή μου, μπορεί να αλλάξει τη ζωή σου. Μία προσευχή μπορεί να σε φέρει μπροστά σε σοβαρές αποφάσεις και να λυθούν τα προβλήματά σου. Με μία προσευχή να εξητήσεις το σωτήριο τέκνο, τον Ιησού Χριστό, που στέλνει ο Θεός στον πλανήτη Γη. Τον έχει στείλει πλην 2.000 χρόνια. Απλά λέω στέλνει γιατί τον γιορτάζουμε κάθε χρόνο. Τότε μόνο μπορεί να λυθούν τα προβλήματά σου, τα βάσανά σου, να αλλάξει η ζωή σου, να έρθει σε διχορία, σε ευημερία, σε άνεση, σε πολύ καλές σχέσεις με την οικογένειά σου, με τον πλησίον σου κατ' επέκταση. Είναι το πολύτιμο διαμάντι του ουρανού. Και αυτό μας παροτρύνει το Πνεύμα του Θεού να το λάβουμε στην καρδιά. Όσοι θέλουμε, όσοι αγαπούμε. Γιατί λέει η Γραφή ότι όποιος πιστέψει με την καρδιά του και ομολογήσει με τα χείλη του ότι εγώ είμαι το σωτήριο τέκνο του Θεού και αναστήθηκα από τους νεκρούς, θα σωθεί. Και λέει και κάτι άλλο, ότι όσο ψάχνεις εμένα θα με ανακαλύψεις, θα σου αποκαλυφθώ και θα ζήσεις μια ζωή αιώνια που δεν έχει αρχή και τέλος. Μαζί του, μέσα σε καιρούς αναψυχής που έχουμε όλοι μας ανάγκη αυτό το γεγονός να συμβεί στη ζωή μας. Να είστε καλά φίλοι όλοι, καλές γιορτές να έχουμε, χαρούμενοι, ευλογημένοι, πάντα.